Hey guys, Seraph Gamer εδώ και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Geometry Dash. Αυτό δεν θα είναι σειρά, απλώς θα κάνω κάποια βιντεάκια έτσι ώστε να σας δείξω πίστες και διάφορα. Κάποια πράγματα τα ξέρετε, αλλά το νέο update είναι πολύ πιο γαμάτο. Έχει περισσότερους χαρακτήρες και έχει περισσότερα ρομπότ από ό,τι βλέπετε εδώ. Αυτά νομίζω είναι αράχνες. Δεν ξέρω ακριβώς, νομίζω είναι αράχνες. Έχει εδώ περισσότερους χαρακτήρες όπως αυτό εδώ ή αυτό εδώ ή δεν ξέρω κι εγώ άλλο τι. Αυτά εδώ με τις φάτσες. Πάμε να πάρουμε το πιο γελίο. Πάρουμε αυτό εδώ. Πάμε να πάρουμε αυτό εδώ το τελευταίο. Και τέλος πάντων είναι πολλά άλλα γαμάτα πράγματα, αλλά λοιπόν... Ρε φίλε, στο back on track, πόσο μου την έσπασε αυτή την πίστα. Δεν είμαι και ο καλύτερος στο Geometry Dash, αλλά... Ωραία, αρχίσαμε ρε. Πάμε. Έλα. Όταν πρωτοάρχισα το Geometry Dash πριν από ένα χρόνο, πάντοτε σε αυτήν εδώ έχανα. Όχι ότι τώρα δεν χάνω, απλώς μία φορά την πέρασα αυτή την πίστα με το ζόρι. Πραγματικά. Να, ας πούμε σε αυτά εδώ έχανα. Και πάντοτε η αδυναμία μου είναι τα τρία αγκάθια στο τέλος. Δεν ξέρω, είναι και τα τρία αγκάθια, αλλά στη συγκεκριμένη πίστα είναι αυτό εδώ. Αυτά εδώ. Τώρα βέβαια τα περνάω με ευκολία γιατί τα έχω συνηθίσει. Όταν το παίζα πριν από ένα χρόνο πραγματικά δεν μπορούσα να το περάσω αυτό. Ναι, καλά τα πάμε. Please μη χάσω. Να την περάσω. Μην γίνω ρεζίλη σε βίντεο. Έλα. Επίσης τα καινούρια αυτά τα... Τι είναι αυτό, τα αεροπλάνα, πώς στο Μπούτσο τα λένε, γαμάνε αυτά τα καινούρια. Ναι. Ωραία. Έλα. Στο τέλος είμαστε. Έλα. Please. Έλα. Μην χάσω τώρα. Ναι. Άντε γεια ρε μαλάκα. Άντε γεια. Δεν πειράζει, δεν πήραμε κανένα κέρμα, αλλά περάσαμε την πίστα. Και πάμε στην τρίτη. Που με έχει βγάλει... Πώς το λένε, που με έχει βγάλει το λάδι. Δεν ξέρω ακριβώς πώς λέγεται η παροιμία, αλλά κάτι παρόμοιο. Please. Μην χάσω και σε αυτήν. Ναι, καλά τα πάμε. Γαμώ. Ωραία. Καλά τα πάμε προς το παρόν. Καλά τα πάμε. Please. Μην χάσω εδώ. Ωραία. Εδώ είναι το αδύνατο μου σημείο σε αυτήν εδώ την πίστα. Άμα το περάσω αυτό το σημείο, έχω περάσει όλη την πίστα, πραγματικά. Το πέρασα. Please. Όχι ρε φίλε, γιατί το κάνω αυτό.
Γιατί το έκανα αυτό. Μόνο αυτή να πέρασω. Να κλείσω το βίντεο. Please. Να κλείσει ωραία το βίντεο. Σας παρακαλώ. Όχι. Μια ακόμη φορά θα την παίξω. Άμα χάσω, έχασα. Please. Άντε γάμισο. Τέλος πάντων, θα δω και για μία online quests. Ναι. Map packs, Alpha pack, Cookie pack, Remix pack, UFO pack. Πάμε κάτι easy. Γιατί είμαι άχρηστος. Dark Paradise. Ναι, όχι, αυτά εδώ είναι τα τέτοια. Καλά μέχρι να μπει retry. Για ποιο λόγο? Θα πάμε ένα beginner pack. Καλά. Άλλα. Gaunt. Oh. Fire Gauntlet. Τι κάνει ρε τόση ώρα? Μπορεί να φταίει ότι δεν έχω και τόσο καλό ίντερνετ. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ανέβασα πριν από 2 μέρες, ανέβασα το thanks for 20 subs και ευχαριστώ και πάλι. Δεν περίμενα να φτάσω έτσι σε ένα... Προσωπικά για μένα έφτασα σε ένα καλό σημείο, διότι το κανάλι το έχω μόνο 1 μήνα. Οπότε σας ευχαριστώ για την υποστήριξή σας και να συνεχίσουμε έτσι. Γεια σας και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.